Το μεταπτυχιακό Αναπνευστική Ανεπάρκεια Μηχανικός Αερισμός ξεκίνησε το 2018 σε μια προσπάθεια να καλυφθεί το κενό που υπήρχε στην εκπαίδευση, την ειδική εκπαίδευση, την εκπαίδευση εις βάθος στο κομμάτι του μηχανικού αερισμού. Απευθύνεται σε γιατρούς και νοσηλευτές, των οποίων η ειδικότητα και ο χώρος δουλειάς απαιτεί την εφαρμογή μηχανικής υποστήριξης αναπνοής τους βαρέως πάσχοντες. Οι περισσότεροι φοιτητές μας είναι γιατροί, όχι όμως αποκλειστικά και νοσηλευτές. Οι περισσότεροι από τους φοιτητές που έχουν ολοκληρώσει το πρόγραμμα σπουδών παρατηρούν ότι τους έχει βοηθήσει σημαντικά στην κλινική τους καθημερινότητα. Θεωρώ ότι με κάνει καλύτερη ως γιατρό και στην καθημερινή κλινική πράξη στο να αντιμετωπίζω την αναπνευστική ανεπάρκεια, αλλά και στο οξύ, το αντιμετωπίζω και στα επίγοντα και σε μια εφημερία. Το σημαντικότερο όφελος που μου προσέφερε αυτό το μεταπτυχιακό πρόγραμμα είναι το γεγονός ότι από εδώ και στο εξής δεν έχω καθόλου άγχος στις εφημερίες μου και σε οτιδήποτε και αν μου συμβεί σαν ειδικευόμενη πνευμονολογίας, γιατί έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στον εαυτό μου με βάση τις γνώσεις που κέρδισα. Έχει εξαιρετικούς ομιλητές και πολύ διακεκριμένους επιστήμονες και η γνωριμία με αυτούς και σε προσωπικό αλλά και σε ακαδημαϊκό επίπεδο είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Έχει ένα πάρα πολύ ευρύ φάσμα παθολογίας, καρδιολογίας, πνευμονολογίας, νευρολογίας και όλα αυτά χρειάζονται, είναι η θεμέλη λύθη για να μπορείς να καταλάβεις το μηχανικό αερισμό και την παθοφυσιολογία των νοσημάτων στην μονάδα εντατικής θεραπείας. Νομίζω ότι δίνει τις βάσεις στους γιατρούς για να μπορέσουν να διαχειριστούν καλύτερα τον ασθενή που είναι βαρέως πάσχων και έχει ανάγκη μηχανικής υποστήριξης του αναπνευστικού και αυτό βρίσκει εφαρμογή στην κλινική πράξη, στην καθημέρα κλινική πράξη και τους καθιστά περισσότερο αποτελεσματικούς στην προσπάθεια να υποστηρίξουν αυτούς τους ασθενείς και να διατηρηθεί η ζωή τους. Οι μελλοντικοί φοιτητές που θα επιλέξουν να κάνουν το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό πρέπει να είναι οπλισμένοι με όρεξη, να εντρυφήσουν πάνω στο συγκεκριμένο απαιτητικό κομμάτι, θα αναπτύξουν τις δεξιότητές τους πάνω στο μηχανικό αερισμό, οπότε θα διαχειρίζονται πολύ πιο εύκολα τους βαρέους πάσχοντες. Η συμβουλή μου προς αυτούς είναι να το επιλέξουν, γιατί με αυτό και καλύτεροι γιατροί θα γίνουν και καλύτεροι επαγγελματίες υγείας αν πρόκειται για νοσηλευτές ή άλλες ειδικότητες. Μια άλλη εξαιρετικά ενδιαφέρουσα ενότητα στα πλαίσια του μεταπτυχιακού μας προγράμματος είναι αυτή της καρδιοαναπνευστικής αναζωογόνησης. Τα μαθήματα αυτά αφορούν όλους τους επαγγελματίες υγείας, γιατί όλοι θα έρθουμε κάποια στιγμή αντιμέτωποι με έναν επιδεινούμενο σταδιακά ασθενή ή με βαρέως πάσχοντα ασθενή και θα πρέπει να ξέρουμε πώς να τον αντιμετωπίσουμε, να είμαστε αποτελεσματικοί, γρήγοροι, να μάθουμε να δουλεύουμε σαν ομάδα. Στα πλαίσια της πρώτης πανεπιστημιακής κλινικής που διενεργείται υπάρχουν όλα τα εργαστήρια και όλα τα τμήματα που μπορούν να το υποστηρίξουν. Οι φοιτητές αποκτούν σημαντική εμπειρία. Έχει στηθεί με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να γίνεται η θεωρία των μαθημάτων εξ αποστάσεως, ταυτόχρονα να έχουν τη δυνατότητα σε διάφορα προκαθορισμένα διαστήματα μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια οι φοιτητές να έρχονται στην κλινική και να εφαρμόζουν στην πράξη αυτά τα οποία μάθανε στις διαλέξεις που γίνανε εξ αποστάσεως. Σίγουρα η εξαποστάσεως παρακολούθηση δίνει τη δυνατότητα συμμετοχής σε μεγαλύτερο αριθμό φοιτητών που η απόσταση ενδεχομένως τους εμποδίζει να βρίσκονται με φυσική παρουσία. Προσφέρουμε ένα πιο ευέλικτο πρόγραμμα με τη διαδικτυακή παρακολούθηση, εμπλουτίζοντάς το φυσικά με κλινικά φροντιστήρια τα οποία γίνονται διαζώσεις σε συγκεκριμένα χρονικά σημεία μέσα στο πρόγραμμα σπουδών. Σου δίνει την ευελιξία να μπορείς να παρακολουθήσεις όλες τις διαλέξεις από έναν υπολογιστή, από ένα τάμπλετ, από ένα κινητό, ακόμα και αν είσαι στο νοσοκομείο, ακόμα και αν είσαι σε εφημερία, ακόμα και αν για λόγους ανωτέρας βίας δεν μπορείς χρονικά να βρεθείς στο αμφιθέατρο. Η εξαποστάσεως εκπαίδευση είναι πολύ βοηθητική και ρίχνει τα χέρια σε οποιονδήποτε υγειονομικό που αυτή τη στιγμή εργάζεται και θέλει να παρακολουθήσει και ένα έτσι μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών. Για μένα προσωπικά, που είναι και η δουλειά που έχει βάρδιες, είναι πολύ βοηθητικό γιατί μπορείς να παρακολουθήσεις τα μαθήματα και σε δεύτερο χρόνο.
Υπάρχουν μαθήματα που σου δίνουν τη δυνατότητα να αντιληφθείς τις διάφορες έρευνες που διαβάζεις, τα διάφορα papers που διαβάζεις και να καταλάβεις την αξία τους. Προσφέρονται μαθήματα σε ανατομία, φυσιολογία, καθώς σε παθοφυσιολογία και στις διάφορες νόσους, τα οποία